στα μέσα του βιβλίου, που συνήθως εδώ εμπειρίες της χρυσής αυγής. Της ταχόμητου, που διαγράφηκε την ταχόμητο. Αυτό συνιστά πράξη συνενοχής στην εγκληματική αυτή συμμορία και υπόθαλψης. Μην επαναληφθεί αυτό το πράγμα. Χρυσή αυγή, βάλτε τους Ναζί εδώ μέσα. Είναι δυνατόν. Είναι η πρώτη και τελευταία φορά που το ανεχόμαστε αυτό το πράγμα. Σαν αύριο δολοφόνησαν το Φίσα. Και εσείς τους φέρνετε εδώ πέρα καλοκαιριάτικα είτε με αντίτιμο είτε χωρίς, δεν ξέρουμε τι σχέση μπορεί να έχετε. Και δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Είναι η τελευταία προειδοποίηση. Για οτιδήποτε κάνετε εδώ πέρα. Ντροπή σας. Πάμε. Φασίστες! Κουφάλες! Έρχονται κρεμάλες! Φασίστες! Κουφάλες! Έρχονται κρεμάλες! Είχε μπετώσει.